Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να καλωσορίσω τους εκλεκτούς μας προσκεκλημένους, γονείς και συναδέλφους, στη σημερινή μας γιορτή, τη γιορτή που ετοίμασαν οι μαθητές των γυμνασίων, των λυκείων και ενός δημοτικού σχολείου της Βέρειας και του Μακροχωρίου. Για τα υπόλοιπα δημοτικά σχολεία, τις εργασίες που κάναν και τη γιορτή, θα κάνετε λίγη υπομονή, θα τα παρουσιάσουμε το Μάιο. Ετοίμασα λοιπόν, θα δούμε λοιπόν σήμερα τις εργασίες που παρουσίασαν οι μαθητές στο μάθημα των Αγγλικών. Είναι μια γιορτή γνώσης, δημιουργίας και συνεργασίας, που με εργαλείο τη lingua franca της εποχής μας, την αγγλική γλώσσα, αναδεικνύει το εξαιρετικό διδακτικό και παιδαγωγικό έργο που συντελείται στο δημόσιο σχολείο. Θα ήθελα να δώσω θερμά συγχαρητήρια καταρχήν στα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Καθηγητών Αγγλικής Δημόσιας Εκπαίδευσης Συμμαχίας, που σήκωσαν το μεγαλύτερο βάρος της οργάνωσης αυτής της γιορτής, στους άξιους εκπαιδευτικούς και κυρίως στις μαθήτριες και στους μαθητές μας. Ας το απολαύσουμε. Εκ μέρους του ΔΣ της Ένωσης Καθηγητών Αγγλικής Δημόσιας Εκπαίδευσης Συμμαχίας, σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωσή μας και σας ευχαριστούμε που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Καλωσορίζουμε επίσης και τους μαθητές από την Πολωνία και τους καθηγητές από την Πολωνία, την Τουρκία, τη Βουλγαρία και την Ιταλία, που τους φιλοξενούμε στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Κομμένιους του Τρίτου Λυκείου Βέρειας. We would like to welcome our guests from Poland, Turkey, Bulgaria and Italy to our Spring Festival. Θέλουμε να εκφράσουμε τις θερμές μας ευχαριστίες στην ΚΕΠΑ του Δήμου Βέρειας για την άμεση ανταπόκρισή τους να μας παραχωρήσουν την αίθουσα του χώρου τεχνών και στους τεχνικούς για την πολύτιμη βοήθειά τους. Ευχαριστούμε τη σύμβουλό μας, κυρία Κιοπάσο Γκρικαλιόπη, συνδιοργανώτρια της εκδήλωσής μας, για την αμέριστη στήριξη στο έργο μας. Ευχαριστούμε επίσης και την Οποία Μπουτάρη για την ευγενική προσφορά του κρασιού που θα σας κυριαστεί στο τέλος της εκδήλωσης. Μα πάνω απ' όλα, ευχαριστούμε τους μαθητές των σχολείων της Συμμαχίας που συμμετέχουν στη σημερινή γιορτή, γιατί με τη βρεσκάδα και τη ζωντάνια τους αντιπροσωπεύουν την άνοιξη και μας μεταδίδουν τη θετική τους ενέργεια. Ευχαριστούμε επίσης και τους καθηγητές τους που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας και βοήθησαν και εψύχωσαν τα παιδιά να ετοιμάσουν την παρουσίασή τους. Σας ευχόμαστε λοιπόν να απολαύσετε τη βραδιά, αλλά παράλληλα να μην μας κρίνετε πολύ αυστηρά, γιατί είναι η πρώτη μας απόπειρα να παρουσιάσουμε μια εκδήλωση στα αγγλικά. We thank all the people who helped us with this event, and we hope you will enjoy yourselves. We also would like to thank our school advisor, Mrs. Kalliopi Kiopasoglou, who organized with us this event, for her immense support. Πριν όμως αρχίσουμε την εκδήλωσή μας, θα θέλουμε να εκφράσουμε την ευγνωμοσύνη μας και να τιμήσουμε τον άνθρωπο που πρωτοστάθησε στην ίδρυση της Ένωσής μας βοήθησε και μας στήριξε στα πρώτα μας βήματα και συνέλαβε στην πραγματοποίηση πολλών εκδηλώσεων στα 9 χρόνια της λειτουργίας μας. Τον πρώην σχολικό μας σύμβουλο, κύριο Θεόδωρο Σκενδέρη, και θα τον παρακαλούσα να έρθει στο βήμα. We would like to honor our former school advisor, Mr. Theodoros Skenderis, who has helped us found our union and supported us all these years. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα.
Δεν ήμουν πλήρως ενημερωμένος. Ήξερα ότι, πάση περιπτώσει, είχα προσκληθεί να απευθύνω ένα χαιρετισμό. Η ελληνική... λόγω σύνταξης και γύρω της μου επιτρέπεται να έχω σημειώσεις και τα γυαλιά. Η ελληνική φιλοξενία επιβάλλει και θα μου επιτρέψετε να χαιρετήσω και να καλωσορίσω πρώτα τους ξένους. Από τη Βουλγαρία, Dobar večer, dobre došli. Από την Ιταλία, Buonasera, benvenuti. Από την Πολωνία, Dobry večer, witamy. Τουρκία, Yakşamlar, hoş geldiniz. Dear guests, welcome all. I wish you enjoy your visit in Greece and make the most of your stay in Veria. Have a safe and happy stay and all the good luck with your project. And now please allow me to switch on to Greek and congratulate the participating students in schools, their teachers, the Teachers Union, for organizing the event and address a couple of words to my fellow teachers. Κυρίες και κύριοι, πρώτος συγχαίρω τους νεαρούς μαθητές και μαθήτριες, τους πρωταγωνιστές της βραδιάς, τη δουλειά και το ταλέντο των οποίων θα απολαύσουμε σε λίγο. Συγχωρήστε μου και λίγο τη συγκίνηση. Φίλες μαθήτριες και μαθητές και φίλοι μαθητές, μαζί με τους δασκάλους των Αγγλικών, αλλά και ολόκληρο το σχολείο σας πιστεύω, αποτελείται σήμερα την απόδειξη ότι το ταλέπορο και κατασυκοφαντημένο δημόσιο σχολείο, παρά τις αντικσοότητες, επιτελεί σημαντικότατο έργο. Σας συγχαίρω λοιπόν και σας καλώ να συνεχίσετε με την ίδια εμπιστοσύνη ως γονείς και δασκάλους και η εργατικότητά σας θα ανταμυφθεί. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, χαίρομαι που είμαι ανάμεσά σας. Κυρία Πρόεδρε της Ένωσης, κυρία Κιοκουπάσογλου, μέλη του ΔΣ της Ένωσης, σας συγχαίρω για την διοργάνωση και ευχαριστώ για την πρόσκληση και για την τιμή. Δεν ξέρω τι έκανα για να την αξίζω, αλλά την αποδέχομαι. Πρώτον, γιατί δεν είμαι αχάριστος και την αποδέχομαι με ικανοποίηση. Δεύτερον, γιατί προέρχεται από ειλικρινείς φίλους και συνεργάτες. Και τρίτον, και κυρίως, γιατί δικαιούμαι κι εγώ να αποδώσω την ίδια και μεγαλύτερη ίσως τιμή στην κάθε μια και στον καθένα από τους συναδέλφους. Γιατί εσείς είστε που στηρίξατε και ενδρώσατε την Ένωση και κυρίως γιατί εσείς είτε είστε μέλη είτε μη μέλη της Ένωσης, αποτελείτε τους καθημερινούς εργάτες της τάξης και κατορθώνατε θαύματα. Θυμάμαι σε Ρεμέτες πριν από 10 σχεδόν χρόνια. Θυμάμαι 15 συναδέλφους και συναδέλφους, διστακτικούς, επιφυλακτικούς, αλλά με κρύπτο ενθουσιασμό στη συνάντηση για την ίδρυση της Ένωσης. Σήμερα όλοι καμαρώνουμε, όλοι σας καμαρώνουμε στον χώρο τεχνών να ανοίγετε προς την κοινωνία για την προβολή του έργου του Δημόσιου Σχολείου. Συγχαίρω λοιπόν τη σημερινή και τις προηγούμενες διοικήσεις, καθώς και όλους τους συναδέλφους που εργάστηκαν για την Ένωση. Και ευχαριστώ ολόκληρο, όλες και όλους, έναν έναν, για τη συνεργασία και την εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μου. Γιατί με κάνατε από την πρώτη στιγμή να νιώσω ευπρόσδεκτος και χρήσιμος. Όμως, χωρίς εσάς, συναδέλφοι σας και συνάδελφοι, καμιά ιδέα και καμιά συμβουλή δεν θα καρποφορούσε. Είμαι περήφανος και πρέπει να είστε κι εσείς περήφανοι και περήφανοι για το έργο που επιτελείτε. Συνεχίστε λοιπόν να είστε ο εαυτός σας, να κάνετε τη διαφορά, να νοιάζεστε και να αγαπάτε, να κάνετε τους μαθητές σας να νιώθουν ευπρόσδεκτοι και ασφαλείς,
να βρίσκετε χρόνο και να καταβάλλετε κόπο για να ασχοληθείτε με τον κάθε μαθητή χωριστά. Συνεχίστε να κατευθύνετε τους μαθητές σας να αναρωτιούνται, να αμφισβητούν, να σκέφτονται, να σέβονται, να χρησιμοποιούν το μυαλό και όχι μόνο τον υπολογιστή. Βοηθήστε τους να ανακαλύψουν τον άνθρωπο μέσα τους και στους άλλους. Ladies and gentlemen, in this modern world we are afflicted by fear and disquiet. Today, more than ever, we need to listen to the human voice inside us. Κυρίες και κύριοι, στο σύγχρονο κόσμο, τον τυραννισμένο από το φόβο και την ανησυχία, σήμερα περισσότερο από ποτέ χρειάζεται να ακούσουμε την ανθρώπινη φωνή μέσα μας. Ladies and gentlemen, I'll finish up by quoting George Seferis, a Greek poet who was awarded the Nobel Prize for Poetry back in 1963. I quote, "In our gradually shrinking world, everyone is in need of all the others. We must look for man wherever we can find him." When on his way to Thebes, Oedipus encountered the Sphinx, his answer to its riddle was math. That simple word destroyed the monster. We have many monsters to destroy. Let us think of the answer of Oedipus. Κυρίες και κύριοι, θα τελειώσω με ένα απόσπασμα από την ομιλία του Σεφέρη και την απονομή του βραβείου Νόμπελ από την Ακαδημία της Σουηδίας. Σε αυτόν τον κόσμο που ολοένα στενεύει, ο καθένας μας χρειάζεται όλους τους άλλους. Πρέπει να αναζητήσουμε τον άνθρωπο, όπου και αν βρίσκεται. Όταν στον δρόμο προς τη Θήβα, ο Ιδίπους συνάντησε τη Σφίκα και αυτή του έθεσε το ένιγμά της, η απόκρισή του ήταν ο άνθρωπος. Τούτη η απλή λέξη χάλασε το τέρας. Έχουμε πολλά τέρατα να καταστρέψουμε. Ας συλλογιστούμε την απόκριση του Ιδίπου. Thank you very much. Σας ευχαριστώ πολύ. Welcome to our show, Spring Festival 2013. We celebrate spring that gives us joy, happiness and good mood because of the nature blooms and opens our heart. Καλώς ορίσατε στο νησιάτικο show Spring Festival 2013. Είμαστε σήμερα εδώ για να γιορτάσουμε την Άνοιξη, η οποία μας δίνει χαρά, ελπίδα και καλή διάθεση. Μας κάνει να βλέπουμε τον κόσμο με περισσότερη αισιοδοξία. We are very glad that we have our Comenius friends with us from Poland, Turkey, Italy and Bulgaria. We are sure that you will have a good time with us. Είμαστε ακόμη πιο χαρούμενοι, γιατί φιλοξενούμε σήμερα εδώ μαζί μας τους φίλους μας από το Comenius, οι οποίοι είναι από Βουλγαρία, Ιταλία, Τουρκία και Πολωνία. Ας αφήσουμε λοιπόν τα λόγια, γιατί είμαστε σίγουροι ότι θα έχουμε μια ξέχαστη βραδιά. We will start with the 11th Primary School of Veria, with the Attica play by the ancient Greek writer Aesop, The Cricket and the Ant. Let's see them. Θα ξεκινήσουμε με το 11ο Δημοτικό Σχολείο και το θεατρικό έργο του Αισόπου, που θα μας παρουσιάσουν το Τζίτζικα και το Μέρμιγκα. Ας τους απολαύσουμε λοιπόν.